Τον Απρίλιο του 2010, το μέλος του επαναστατικού αγώνα Λάμπρος Φούντας, κατά τη διάρκεια προπαρασκευαστικής ενέργειας της οργάνωσης, πέφτει νεκρός μετά από συμπλοκή με τους μπάτσους στα στενά της Δάφνης. Το γεγονός αυτό αποτέλεσε την απαρχή μιας σειράς διώξεων και φυλακίσεων συντρόφων. Τρεις από αυτούς, οι Κώστας Βουνάς, Πόλα Ρούπα και Νίκος Μασιώτης, αναλαμβάνουν την πολιτική ευθύνη της συμμετοχής στον επαναστατικό αγώνα, ενώ οι διώξεις και φυλακίσεις για τους Σαράντο Νικητόπουλο, Χριστόφορο Κορτέση, Βαγγέλη Σταθόπουλο, Μαρή Μπεραχά και Κώστα Κάτσενο επιβεβαιώνουν τον κανόνα της ποινικοποίησης συντροφικών και φιλικών σχέσεων. Οι τελευταίοι αρνούνται τη συμμετοχή τους στην οργάνωση και επιλέγουν να μην συνεργαστούν με τους διοκτικούς μηχανισμούς, υπερασπιζόμενοι τις πεποιθήσεις τους και τη συνεπή συμμετοχή τους στα πεδία του κοινωνικού ανταγωνισμού. Οι ύποπτες συνομιλίες και συναντήσεις, το DNA και τα αποτυπώματα χρησιμοποιήθηκαν ως αδιάστατα στοιχεία για την αντιτρομοκρατική, πάνω στα οποία στήθηκαν ολόκληρα κατηγορητήρια. Σήμερα, 3 χρόνια μετά, με την Πόλα Ρούπα και τον Νίκο Μασιώτη να έχουν επιλέξει τον δρόμο της φυγοδικίας, η δικαστική μαφία έρχεται να δώσει τίτλους τέλους, εκδίδοντας αποφάσεις εις βάρος των 8 αγωνιστών. Είναι θέση για μας ότι ο ένοπλος αγώνας είναι ένα απόσπαστο κομμάτι του κινήματος για την ανατροπή του καπιταλισμού και του κράτους. Είναι θέση για μας ότι καμία επανάσταση δεν έχει γίνει ποτέ χωρίς την προσφυγή στη βία. Είναι ο ένοπλος αγώνας αυτό το εργαλείο που ανακόπτει τις ακραίες καπιταλιστικές επιθέσεις του κράτους. Είναι αυτός που θέτει τους ισχυρούς και τους λακέδους στους πρώτων ευθυνών τους, κάνοντάς τους να σκέφτονται και να ξανασκέφτονται τις επόμενες κινήσεις τους. Μπορεί να εκφοβεί τους πολιτικούς του αντιπάλους και να ανατρέψει τους κεντρισμούς δύναμης μεταξύ καταπιεστών και καταπιεσμένων, αποδεικνύοντας σε εμπράκτος ότι η παντοκρατορία του κράτους είναι επίπλαστη και μπορεί να απευθύνει την πολιτική που παράγει σε πολύ μεγάλη κλίμακα. Ο επαναστατικός αγώνας είναι για μένα μια επιλογή ζωής, από αυτές που συμβαίνουν μια φορά στη ζωή κάποιου, από αυτές που αξίζει κάποιος να πεθάνει για αυτήν. Μια τέτοια επιλογή λοιπόν είναι αυτή που υπερασπίζομαι εδώ και είναι αυτή που αύριο θα υπερασπιστώ μπροστά στα παιδιά μου όταν με ρωτήσουν γιατί έμεινα τόσο καιρό μακριά τους. Πραγματικά πιστεύω πως δεν θα μπορούσα να έχω τη συνείδησή μου ήσυχη αν έκανα κάποια άλλη επιλογή. Η επιλογή του ενόπλου αγώνα είναι μια πράξη μεγάλης ευθύνης. Μιας ευθύνης πρώτα απ' όλα στον εαυτό σου, μετά στους συντρόφους σου και ύστερα στην κοινωνία. Η ανάληψη ευθύνης από μέρους μου και η διοίκηση σε όλον τον κόσμο της κοινής μας πολιτικής ιστορίας είναι το ελάχιστο χρέος απέναντι στον σύντροφό μου, τον Λάμπρο. Ο Λάμπρος ο Φούντας πέθανε με το όπλο στο χέρι, προσπαθώντας να απαλωτριώσει ένα αυτοκίνητο που θα χρησιμοποιούταν σε ενέργεια της οργάνωσης. Πέθανε ως μέλος του επαναστατικού αγώνα, ως αγωνιστής που τάχθηκε ολόψυχα στο σκοπό της κοινωνικής επανάστασης και όσο ζω θα φροντίζω να μην ξεχαστεί ποτέ αυτό. Θα μπορούσε να χωριστεί η δράση της οργάνωσης σε 2 μέρη. Το ένα από το 2003 μέχρι το 2007. Αυτή η περίοδος είχε ως αιχμή τόσο τον πόλεμο κατά της τρομοκρατίας, όσο και τις νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις της περίοδου. Και τα χτυπήματα που έχει κάνει η οργάνωση εκείνη την περίοδο, ακριβώς αυτό το πράγμα αντανακλούν. Δηλαδή, στα δικαστήρια, επιθέσεις στα αστυνομικά τμήματα και αστυνομικές δυνάμεις, επιθέσεις στα Υπουργεία Απασχόλησης και Οικονομίας, τα οποία προωθούσαν τις νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις και το αποκορύφωμα ήταν η επίθεση στην Αμερικάνικη πρεσβεία. Ήταν αποκορύφωμα γιατί, εφόσον η οργάνωση είχε ως αιχμή τον πόλεμο κατά της τρομοκρατίας, αυτό ήταν το μεγαλύτερο συμβολικό χτύπημα. Η δεύτερη περίοδος περιλαμβάνει τις ενέργειες του 2009, όταν είχε αρχίσει η Ελλάδα να πλήττεται από την οικονομική κρίση, η οποία είχε ξεσπάσει στη ΣΥΠΑ από το 2007 και το 2008, είχε διεθνοποιηθεί με την κατάρρευση της Lehman Brothers, του τραπεζικού κολοσσού. Η οργάνωση άλλαξε τη στρατηγική της. Χτυπήθηκαν τράπεζες πολυεθνικές όπως η Citibank, η οποία είχε παίξει ρόλο στην οικονομική κρίση, μεγάλες ελληνικές τράπεζες όπως η Eurobank και το χρηματιστήριο το Σεπτέμβριο του 2009. Αντιλαμβανόμαστε τη δράση του επαναστατικού αγώνα ως ένα απόσπαστο κομμάτι της πολύμορφης και συνολικότερης αναρχικής επέλασης προς το υπάρχον ουσιαστικό οικοδόμημα. Παρά τις όποιες διαφωνίες και αποκλίσεις, ο πόλεμος αυτός μας βρίσκει στο ίδιο στρατόπεδο πίσω από τη διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στον κόσμο της εξουσίας και τον κόσμο του αγώνα.
Ως αναρχικοί δεν μπορούμε να επικαλούμαστε την ευμένεια και την επίοικια των δικαστικών αρχών. Ο ένοπλος αγώνας για την ελευθερία δεν αφήνει μια παρακαταθήκη που εγκλωβίζεται στα πρακτικά μιας δίκης, αλλά σπάει το μονοπόλιο της βίας από την πλευρά του κράτους. Η αναρχική δράση δεν κρίνεται σε αίθουσα δικαστηρίων παρά μόνο από τα σημάδια που αφήνει στο χωροχρονικό συνεχές. Ο επαναστατικός αγώνας είναι σάρκα από τη σάρκα των κοινοτήτων μας. Τιμή για πάντα στο μέλος του επαναστατικού αγώνα Λάμπρο Φούντα. Δύναμη και καλή τύχη σε Πόλα Ρούπα και Νίκο Μαζιώτη. Αλληλεγγύη με το μέλος του επαναστατικού αγώνα Κώστα Γουρνά και με τους Βαγγέλη Σταθόπουλο, Σαράντη Νικητόπουλο, Χριστόφορο Κορτέση, Μαρή Μπεραχά και Κώστα Κάτσενο. Εγώ λέω ότι δεν είναι μάταιο να σηκώνεις τα όπλα. Δεν είναι μάταιο να αγωνίζεσαι ακόμα και αν χάσεις τη ζωή σου ή την ελευθερία σου. Σε αυτούς λοιπόν που ταλαντεύονται ανάμεσα σε μια ζωή ήσυχη, χωρίς ρίσκα και κόστη, και σε μια ζωή με σκληρή δουλειά, πόνο, κόστος και ρίσκο. Σε αυτούς τους ανθρώπους θα πω να αναλάβουν το κόστος τους, να επιλέξουν την ελευθερία.